με πρωταγωνιστή τον Λιονέλ Μέση. Ο Νέρες πατάει περιοχή. Παίζει για τον Τάντιτς, αυτός με πλάτη στην εστία. Το τακουνάκι για τον Νέρες, η κόντρα, Φάντε Μπεκ, χαμένη ευκαιρία. Το σούτ από τον Ντιμπάλα, ο να μπλοκάρει στο 22. Κόρνερ με τον Πιάνιτς. Για τον Ρονάλντο, κεφαλιά 1-0 στο 28. Κριστιάνο Ρονάλντο παίρνει προβάδισμα πρόκρισης για τα ημιτελικά. Σέντερ μπαλά θα κοντράρει ο Ζίγες με τη μία το σούτ. Εποφελεί το Φάντε Μπεκ, πλασάρει 1-1 στο 34. Ένα το σκορ αυτή τη στιγμή στο Τωρίνο. Ο Νέρες, Φάντε Μπεκ, ο Ζίγες απέναντι από τον Σέσνη. Ο Πολωνός βάζει στόπ. Κλέβουν οι Ολλανδοί, Ντε Γιόγκ, ο Φάντε Μπεκ. Θα κάνει το σούτ ο Σέσνη σε κόρνερ στο 57. Μπορεί να τρέξει τώρα. Ο Νέρες στην αδύναμη πλευρά είναι μόνος του. Ο Ντούσαν Τάντιτς, σε αυτόν η μπάλα. Ο Σέρβος για τον Ζίγες, παρέμβαση από τον Μιραλέμ Πιάνιτς. Εκτελεί η κεφαλιά, γκολ 2-1. Ματίας Ντελή. Ντε Γιόγκ, ο Τάντιτς. Ο Ρουγάνη κάνει λάθος. Ο Ζίγες σηκώνει για τον Νέρες. Το πλασέ, η μπάλα out. Νέρες. Περιμένει ο Ζίγες, θα πάρει και πάλι Νέρες με πλάτη στο τέρμα, έχει γυρίσει ο Ματουιντή, ο Ζίγες, τέλος! Ο Άγιαξ είναι... Θα δούμε. Περιμένει την επιβεβαίωση από το VAR. Ο Τουρπάν τελείωσε. Δεν θα μετρήσει τον γκολ, offside του Ζίγες. Εδώ η σέντρα για τον Ρονάλντο, η κεφαλιά πάνω στα χέρια του Οναλά. Η κόντρα, ο Μπεντανκούρ, εδώ η μπάλα θα χτυπήσει και στο χέρι του Μπλιντ. Διαμαρτυρίες. Όχι, δεν υπάρχει. Σφυρίζει για τελευταία φορά ο Τουρπάν. Οι Ολλανδοί πανηγυρίζουν στις κερκίδες. Ο Άγια